Καλησπέρα από το Μαριέτας Γιαρλάντ. Σήμερα είναι Τρίτη, 21 Φεβρουαρίου και μαγειρεύουμε μανιτάρια στον ατμό. Είναι η χαρά του μανιταριού, είναι η μανιτοχαρά. Τι χρησιμοποιήσαμε? Κρεμμυδάκια φρέσκα, 3, τα ψιλοκόψαμε, ένα κρεμμύδι ξερό, μαϊντανό, άνηθο, το οποίο θα τα βάλουμε προς το τέλος για να κρατήσουν τη μυρωδιά τους. Βάλαμε 3 ειδών μανιτάρια, τα πορτομπέλο, τα πλευρό τους και τα κόψαμε στη μέση για να είναι έτσι χοντρούλα. Βάλαμε κόκκινη πιπεριά, αλάτι, πιπέρι, κίμινο, πιπέρι καγέν για το γιο, ο οποίος θα θέλει spicy. Λοιπόν, τα βάλαμε να αχνιστούν, αχνίζονται, έχουν πέσει, βάλαμε και λίγη δάφνη μέσα. Σε 10 λεπτά θα έχουν εξατμιστεί τα υγρά, δεν βάλαμε καθόλου νερό γιατί τα μανιτάρια βγάζουν μόνα τους νερό και έχουμε κόψει και ένα σέλινο μαζί και τη ρίζα, μικρό σέλινο. Το βάλουμε εδώ. Στο τέλος θα βάλουμε το λεμόνι, το οποίο θα στύψουμε, άνηθο και μαϊντανό ψιλοκομμένα. Και καλή μας όρεξη. Σχόλια και τη συνταγή θα βρείτε στο blog μου marietasjarlandblogspot.com. Θα βάλω την περιγραφή στα σχόλια. Περιμένω τα δικά σας σχόλια. Την αγάπη μας. Μέχρι τότε. Bye.